Πω, τι είσαι εσύ παιδί μου. Μήπως θέλεις να φλερτάρεις στα ελληνικά και δεν ξέρεις τι να πεις? Εντάξει, θα σου πω τα μυστικά μου. Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Σε αυτό το βίντεο μιλάω ελληνικά. Αν η ταχύτητα είναι γρήγορη για σένα, μπορείς να την κατεβάσεις μέσα στο YouTube. Επίσης, στο βίντεο θα βρεις αγγλικούς, ελληνικούς και ισπανικούς υπότιτλους. Λοιπόν, ένα disclaimer πριν ξεκινήσω. Εννοείται ότι δεν είμαι ειδική στο φλερτ, έτσι κι αλλιώς είμαι 13 χρόνια παντρεμένη, αλλά κάνω αυτό το βίντεο για να περάσουμε καλά και να μάθουμε καινούριο λεξιλόγιο. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο γιατί εκεί θα μάθεις 5 αστείες και ελληνικές ατάκες για φλερτ που σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να χρησιμοποιήσεις. Κάνε ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου γιατί ανεβάζω καινούριο μάθημα κάθε Δευτέρα. Λοιπόν, πρώτα στα ελληνικά χρησιμοποιούμε τη λέξη φλερτάρω που εννοείται δεν είναι ελληνική λέξη και το ουσιαστικό είναι το φλερτ. Βέβαια, καμιά φορά λέμε την πέφτω σε κάποιον ή την πέφτω σε κάποια, που αυτό νομίζω είναι ένα πιο επιθετικό φλερτ. Βέβαια, άλλη μία λέξη που χρησιμοποιούν οι Έλληνες και νομίζω ότι τη ξέρεις είναι κάνω καμάκι. Κάνω καμάκι σε κάποιον ή σε κάποια. Λοιπόν, λογικά όταν φλερτάρουμε πρέπει να είμαστε ο εαυτός μας και να αισθανόμαστε αυτοπεποίθηση. Να προσέχουμε αυτά που θα πούμε να είναι αλήθειες και να μην λέμε πράγματα μόνο για να εντυπωσιάσουμε. Όταν όμως πρέπει να το κάνουμε αυτό σε μια ξένη γλώσσα, είναι πιο δύσκολο, γιατί πρώτον έχουμε την ανασφάλεια του φλερτ και δεύτερον έχουμε την ανασφάλεια ότι δεν μιλάμε καλά ελληνικά. Ψάχνοντας λοιπόν στο διαδίκτυο για να κάνω αυτό το βίντεο, βρήκα πολλές βλακίες και πολλές χαζές ατάκες που δεν θα πρέπει να λέμε σε καμία περίπτωση. Έτσι λοιπόν κατέληξα ότι το πιο σωστό φλερτ είναι πρώτα να είμαστε ειλικρινείς. Να λέμε δηλαδή την αλήθεια. Έτσι λοιπόν, αν είσαι κάπου έξω και σου αρέσει ένας άντρας ή μια κοπέλα, μπορείς να πεις «Σε είδα, μου άρεσες και σκέφτηκα να σου μιλήσω». «Σε είδα, μου άρεσες και σκέφτηκα να σου μιλήσω». Βέβαια, θα πρέπει να είσαι προετοιμασμένος ή προετοιμασμένη και για την απόρριψη, να ακούσεις δηλαδή και όχι. Σε αυτή την περίπτωση μην πιέσεις τον άλλον. Πες απλά «Όλα καλά, εντάξει, δεν τρέχει τίποτα» ή «Να είσαι καλά». Αν όμως δεις ότι ο άλλος ενδιαφέρεται, τότε παίξε μπάλα. Παίξε μπάλα σημαίνει πάρε πρωτοβουλία. Πάρε την κατάσταση στα χέρια σου. Γίνε δυναμικός ή δυναμική. Έτσι μπορείς να κάνεις ένα κομπλιμέντο. Αλλά προσοχή, μην πεις τίποτα για τα ερωτογενή σημεία του σώματος. Μπορείς να μιλήσεις για άλλα χαρακτηριστικά. Πες για παράδειγμα, μου αρέσουν πολύ τα μαλλιά σου ή
έχεις υπέροχο χαμόγελο. Και τώρα, αν δεις ότι ο άλλος ανταποκρίνεται, μπορείς να ζητήσεις το τηλέφωνο του ή να ρωτήσεις αν έχει social media. Πες για παράδειγμα, έχεις Facebook ή έχεις Instagram ή θα ήθελες να μου δώσεις το τηλέφωνό σου, θα ήθελες να μου δώσεις το τηλέφωνό σου. Επειδή πριν κάνω αυτό το βίντεο έψαξα πολύ, είδα ότι σε άλλες χώρες ίσως δεν είναι πολύ ευγενικό να ζητήσεις το τηλέφωνο κάποιου την πρώτη φορά που τον γνώρισες. Στην Ελλάδα όμως νομίζω ότι είναι εντάξει. Τώρα, αν πραγματικά σου αρέσει αυτός ο άνθρωπος και θέλεις να τον ξαναδείς, μπορείς να πεις: αν το ήθελες κι εσύ, μπορούμε να ξαναβρεθούμε. Αν το ήθελες κι εσύ, μπορούμε να ξαναβρεθούμε. Ή θέλεις να μιλήσουμε και να κανονίσουμε κάτι καμιά φορά. Θέλεις να μιλήσουμε και να κανονίσουμε κάτι καμιά φορά. Ή τι θα έλεγες να πάμε για κανένα ποτό. Τι θα έλεγες να πάμε για κανένα ποτό. Αλλά όπως είπα και πριν, το πιο σημαντικό είναι να είμαστε ο εαυτός μας, να έχουμε αυτοπεποίθηση και να χαμογελάμε. Λοιπόν, και τώρα θα σου δώσω 5 αστείες ελληνικές ατάκες για φλερτ που δεν πρέπει να πεις ποτέ σε καμία περίπτωση. Μάλιστα, τη μία από αυτές την έχω ακούσει και εγώ ίδια. Λοιπόν, πάμε στο 1. Είσαι πολύ γλυκιά, ζαχαροπλάστης είναι ο πατέρας σου. 2. Κοπελιά, πρέπει να είσαι πολύ κουρασμένη, γιατί χθες το βράδυ έτρεχες στα όνειρά μου. 3. Μήπως έχεις ώρα? Όχι μωρό μου, εννοούσα μήπως έχεις ώρα για βόλτα. 4. Ξέρεις τι μου αρέσει γύρω από σένα? Τι? Τα χέρια μου. Λοιπόν, και η τελευταία που έχω ακούσει κι εγώ είναι: γεια σου, η Μαρία δεν είσαι? Όχι. Η Μαρία που δουλεύει στη τράπεζα? Όχι. Α, δεν πειράζει. Πώς σε λένε? Λοιπόν, αυτό ήταν για σήμερα. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια πώς φλερτάρετε εσείς στη δική σου χώρα και τι είναι αυτό που λέτε ή έχετε περίεργες ατάκες που χρησιμοποιείτε. Λοιπόν, κάνε ένα like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε την επόμενη Δευτέρα. Να είσαι καλά, φιλιά!